Συνεχίζουμε με τον Παμποδιακό χορό Πατούλα. Είσαι πιο μεγάλη. Εγώ μπορώ να αγοράσω. Просто
Συνεχίζουμε με το ΤΙΚ που είναι Παμποντιακός χορός, το καλό κορίτσι και το έτερε από την περιοχή της Τραπεζούντας.
τραπεζούντα. Από την περιοχή της Σεβάστιας. Και τώρα ο χορός των Σιαμάς που είναι πανελλήνιος, δεν είναι απλά πανελλήνιος μόνο. Πάμε παιδιά! Με το Ευρωπής. Ευχαριστούμε πολύ τον Δήμο για την πρόσκλησή του.